Λοιπόν, πάμε όμως να γνωρίσουμε την υπόλοιπη ομάδα, γιατί είναι πολλά τα τετραγωνικά μέτρα του στούντιο και δεν θέλω να είμαι μόνη μου σε αυτά. Πάμε να σας το συστήσω λίγο, με ένα πολύ διαφορετικό τρόπο. Καροτσερί, καροτσερί, ας το καμουτσίκι απ' το χέρι και μην το χτυπάς. Δεν χρειάζεται να τρέχεις όταν τόσο πια κοντά σου έχεις κοινων που αγαπάς. Εδώ ήρθες, Τζόρτζια, κορίτσι μου, για να δεις κι εσύ μια άσπρη μέρα. Δέστε του, σου είπαν, και εσύ πήγες και δέθηκες με το Μουτσινά και την παρέα του. Μέρι Σιματσάκη, σε ντυμένη, Τζόρτζια Παναγή, αρκετά ντυμένη. Δεν ήξερες, κοπέλα μου, δεν ρώταγες. Τώρα, τώρα όμως είναι η ώρα να λυθείς και να ξετυλίξεις όλα σου τα ταλέντα, γιατί έχεις. Π.χ. ξέρεις πώς να καθαρίζεις παπουτσόσικα. Έχεις πολλά, μα πάρα πολλά μαγιό που το βάζεις αυτό. Και είσαι αστέρι στην τεχνολογία, λέμε. Επίσης, έχεις μια περίεργα και περίεργη, θα έλεγα, σχέση με τα χρήματα και τα λουλούδια. Πάμε λοιπόν στο ΘΕΑ, Οικονομόπουλος Πετρέλης. 7 η ώρα το πρωί, έρχεται ο λογαριασμός, ανοίγω, ξανανοίγω. Λέω, συγγνώμη, τα λουλούδια τα πληρώνουμε. Ήταν 20.000 ευρώ, φιλικά. Καλή σου ερχή και διάλεξε άπαρο. Έλα, βρε, Τζόρτζια μου! Καλησπέρα! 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 Τι κάνετε? Είναι όλα καλά? Είναι, ρε, Τζόρτζια μου! Είναι όλα τέλεια! Είναι! Είναι όλα φανταστικά! Είναι όλα τέλεια! Νέο στούτιο, νέα τηλεοπτική στέγη και ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ το συγκρότημα Δίασε και φυσικά την τηλεόραση του Σίγμα που μας αγκάλιασαν από το πρώτο κιόλας λεπτό και ελπίζουμε κι εσείς από το σπίτι να μας ανοίξετε το σπίτι σας, βέβαια, και να μας υποδεχτείτε θερμά, γιατί μαζί θα τα λέμε όλα! Όλα θα τα λέμε και όλα καλά θα είναι. Σιγά σιγά, Τζόρτζια μου, να βρούμε έτσι το ρυθμό μας, να μας φύγει και το πρώτο άγχος της πρεμιέρας. Το πρώτο άγχος. Είναι πάρα πολύ λογικό, δεν είναι? Η πρώτη αγωνία, ναι. Είναι λογικό γιατί θέλουμε να αρέσουμε σε εσάς. 5 λεπτάκια είναι αυτά και θα περάσουν. Πάμε να δούμε ποιος είναι ο άντρας της παρέας μας. Για να το δούμε. Βρήκαμε το αγόρι που έχει 4 ονόματα χωρίς να είναι Ισπανός, αλλά είναι Βέρος Κυπρέος. Είναι τεχνολόγος τροφίμων, πατέρας με 2 παιδιά και μια γυναίκα κούκλα, μόλις 30 ετών που χορεύει και τραγουδάει με τους παρέες του. Αγόρασα από έλες, δυο γυμνα παιδιά, εκείνα ζαρμένα μα παντούνε. Πώς βρέθηκε στην τηλεόραση? Δεν ξέρω. Μήπως είχε μέσο, μήπως είδε φως και μπήκε. Δεν ξέρω καθόλου εγώ. Είναι ο Άνδριου Τζόρτζ Ευτυχίου, Ιωάννου Ιωάννου Ευτυχίου, Τζόρτζ Άνδριου. Πες το όλα μαζί και θα περάσει πάρα πολύ δύσκολα με 3 κορούδες. Μάνα μου, μόνος του. Πού είσαι, βρε, Άνδριου? Πάμε, είμαι εσείς. Άνδριου μου, Άνδριου μου. Πώς είστε? Πού θέλετε να είμαι εδώ? Όπου θέλεις να είσαι, όπου νιώθεις άνετα, ρε, Άνδριου μου. Πώς είστε? Είσαι καλά? Όλα καλά. Ο κόσμος είναι εκεί και πες του εσύ τι θέλεις να δείξεις στον κόσμο. Είσαι έτσι τηλεοπτικά, πώς να το πω, παρθένος και να μην μας πάρουν όλοι. Ναι. Τηλεοπτικά πάντα, νομίζω, λέω. Ναι, εννοείται. Ναι. Αφού έχω δύο μωρά. Είσαι Άνδριου Ευτυχίου, Άνδριου Τζόρτζ Ευτυχίου και κάτι άλλο. Ιωάννου. Ναι. Ιωάννου. Ναι. Όλα αυτά θα μας τα αναλύσεις σε λίγο. Μίλα λίγο στον κόσμο. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Αυτή η ευκαιρία για μένα πιστεύω ότι είναι κάτι το διαφορετικό. Θα βάλω τα δυνατά μου και όλα καλά. Όλα τέλεια θα πάνε. Δεν σε φοβάμαι καθόλου. Έχεις απίστευτο χιούμορ και θεωρώ ότι θα βρεις το ρυθμό σου σήμερα κιόλας. Θα τον βρω. Σήμερα κιόλας. Λοιπόν, πάμε και στο κορίτσι μας. Το κορίτσι μας που χωρίς αυτό δεν κάνουμε. Πάμε να δούμε. Α, όπου γάμος και χαρά, η Βασίλο πρώτη. Η Χριστιάνα, τέλος πάντων. Τα κάνει όλα και συμφέρει. Τραγουδάει, χορεύει και πάει γυμναστήριο με μανία. Χρόνια προσπαθούν να της αλλάξουν το στυλ της, αλλά μάταιη προσπάθεια. Νομίζει ότι είναι η καλύτερη, τον καλύτερο στην κυπριακή τηλεόραση και όχι μόνο. Τι να λέμε τώρα. Τρεμέλεν. Να εύχεσαι να μην πέσει στο μικρόφωνο της όταν κάνει γκάλοπ. Θέλεις να τη δείρεις, αλλά και ταυτόχρονα την αγκαλιάσεις την ίδια στιγμή. Πειράζει τους πάντες. Αλλά Χριστιάνα, όλα εδώ πληρώνονται.
worth it. Έλα, αγάπη. Είσαι κορίτσι μας. Άντρε, Χριστίανα, μου να δούμε έτσι κι έναν πρόσωπο που μας κάνει να χαλαρώνουμε. Χαλαρά, ρε, παιδιά. Το μεσημέρι είναι ο κόσμος, θέλει να είμαστε χαλαροί, να περνάμε όμορφο μαζί του. Καλωσορίσατε, καλώς σας. Σας βρήκαμε εδώ σε ένα νέο καναλί με μια νέα αρχή και θα περάσουμε καταπληκτικά εμείς μαζί σας όλα τα μεσημέρια. Και θα τρώμε και θα πίνουμε μαζί και θα κλαίμε μαζί και θα συγκινόμαστε μαζί και θα προβληματιζόμαστε μαζί και κυρίως θα περνάμε καλά μαζί. Και θα γελάμε πάρα πολύ. Πολλά πράγματα έρχονται, πολλά πράγματα σας έχουμε ετοιμάσει. Πάμε να πάρουμε λίγο τις θέσεις μας, να ξεκινήσουμε. Όχι, έχει... Να κάτσουμε.